εκλεκτό αγριογούρνο για σήμερα, πολύ μικρό, με εκλεκτή μαρινάδα από επιλεγμένα μπαχαρικά, θα μας δώσουν ένα μοναδικό κοντοσούβλι, το οποίο θα ψήσουμε μαζί με τον αδερφό μου εδώ στο πατρικό, στην Καρδίτσα. Ένας καλός ημεζές λοιπόν για ένα πολύ καλό κοντοσούβλι είναι μία αφορμή για να μαζευτούμε οικογενειακά και με φίλους. Γιατί το ψήσιμο, όπως είπαμε, είναι η επικοινωνία. Μείνετε μαζί μας, γιατί θα σας δείξουμε πώς να ετοιμάσετε τη μαρινάδα, πώς να μαρινάρετε το κρέας και στη συνέχεια το πιο βασικό που είναι το ψήσιμο. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα, ο Ανδρέας και ο Γιώργος. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Μέσα από το κανάλι μας, Grill Philosophy, μοιραζόμαστε μαζί σας το πάθος μας για το ψήσιμο. Αυτό το πάθος είναι που μας οδηγεί κάθε φορά να σας δίνουμε μια καινούργια ιδέα για να μαζέψετε την παρέα σας. Γιατί το ψήσιμο είναι επικοινωνία. Κάθε Πέμπτη ανεβάζουμε βίντεο με συνταγή, γι' αυτό μπορείτε να μας ακολουθείτε πατώντας εγγραφή και μην ξεχνάτε να κάνετε κλικ στο καμπανάκι για να σας έρχεται ειδοποίηση. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Για 3,5 κιλά αγριογούρνο θα χρειαστούμε 3,5 γραμμάρια πιπέρι μαύρο σε κόκκους, 2 γραμμάρια κόλιανδρο, 14 γραμμάρια μπούκοβο γλυκό, 2 γραμμάρια ρίγανη, 2 γραμμάρια θρούμπι, 4 γραμμάρια σκόρδο σκόρδο, 40 γραμμάρια ανθό αλατιού ή χονδρό θαλασσινό αλάτι. Θα τα χτυπήσουμε όλα μαζί στο γουδί για να βγάλουν τα αρώματά τους και να ενωθούν με το αλάτι. Έτσι θα έχουμε ένα αρωματικό αλάτι, το οποίο θα προσθέσουμε στη συνέχεια στο κρέας μας. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι για να μαρινάρουμε το αγριογούρνο. Για 3,5 κιλά αγριογούρνο να προσθέσουμε 75 ml ξύδι. Ανακατεύουμε να πάει παντού σε όλα τα κομμάτια. Μπορούμε να το αφήσουμε και 5-10 λεπτά για να απορροφηθεί τελείως το ξύδι από το κρέας, αν και δεν βάλαμε πάρα πολύ. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε το αλάτι με τα μπαχαρικά. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε για να έχουμε ομοιόμορφη κατανομή. Η ομοιόμορφη κατανομή των μπαχαρικών και του αλατιού είναι σημαντική. Και τέλος θα προσθέσουμε 75 ml ηλιέλαιο. Μετά από καλό ανακάτεμα θα αφήσουμε το κρέας στο ψυγείο για 3 ωρίτσες να μαριναριστεί και μετά είμαστε έτοιμοι για το σούβλισμα. Καλό είναι πριν το σούβλισμα να βάλουμε τα κομμάτια στη σειρά όπως τα βλέπετε εδώ και μετά να αρχίσουμε να τα σουβλίζουμε με την ίδια σειρά που τα έχουμε βάλει. Μοιράζουμε τα κομμάτια τους ώστε να είναι ομοιόμορφα κατανεμημένα στη σούβλα και όπως βλέπετε εδώ πέρα θα κάνουμε πάλι 2 σούβλες για να έχουμε εξοικονόμηση στο κάρβουνο. Σουβλίζουμε πριν ανάψουμε τη φωτιά. Είμαστε έτοιμοι να ανάψουμε τα κάρβουνα. Υπολογίσαμε πόσα κάρβουνα θα χρειαστούμε στη σειρά. Θα βάλουμε κατά αυτόν τον τρόπο που βλέπετε και βάζουμε το ποσάνο μας στην κορυφή. Βαμβάκι με ενόπνευμα. Γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα, από πάνω προς τα κάτω. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Η φωτιά μας είναι έτοιμη και επειδή έχει πάρα πολύ δύναμη, εκπέμπουν τα κάρβουνα μεγάλη θερμότητα, γι' αυτό θα σταχτώσουμε. Με το στάχτωμα, εκτός ότι μειώνουμε τη θερμοκρασία που εκπέμπουν τα κάρβουνα, θα κρατήσουν και περισσότερη ώρα. Ελέγχουμε τη φωτιά και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε στις εσωτερικές πιο ψηλές θέσεις που έχουμε στην ψισταριά
για λίγη ώρα ψηλά, μετά θα κατέβουμε σχετικά γρήγορα πιο χαμηλά. Το κοντοσούβλι μας δεν είναι πολύ χοντρό και θα χρειαστεί να ψηθεί σε δυνατή θερμοκρασία. Αλλά ξεκινάμε στην αρχή σιγά. Τέτοιου μεγέθους κοντοσούβλια καλό είναι να ψήνονται μέσα σε μία μισή ώρα περίπου, για να μην στεγνώνουν. Σουβλήσαμε το κοντοσούβλι μας σε 2 σούβλες για να κάνουμε οικονομία στα κάρβουνα. Για να συμβεί όμως αυτό πρέπει οι σούβλες να είναι κοντά η μία με την άλλη. Διαφορετικά είμαστε αναγκασμένοι να σουβλήσουμε το κοντοσούβλι σε μία σούβλα. Όπως βλέπετε εδώ είναι πολύ κοντά το ένα με το άλλο. Γι' αυτό πάντα εμείς μοιράζουμε το κοντοσούβλι σε 2 σούβλες. Κατά προτίμηση τετράγωνες και φυσικά ανοξύδωτες. Μπήκε και το λουκανικάκι μας, γιατί είπαμε η παρέα θέλει μεζεδάκι. Τρώγοντας έρχεται και η όρεξη. Και ψωμάκι στη σούβλα. Όσοι δεν έχετε δοκιμάσει ψωμί στη σούβλα, χάνετε. Και πατάτες ψητές, δεν λείπουν ποτέ τους μεζέδες μας. Η τάβλα στρώθηκε, οι μεζέδες είναι έτοιμοι, παρέα, τζάκι, κουβεντούλα, ενώ περιμένουμε το ψητό να γίνει. Σε λίγο θα έρθουν και τα λουκάνικα. Να περνάτε καλά, φίλοι μου. Το ψήσιμο είναι η επικοινωνία. Αντί να ανοίξουμε τη φωτιά, θα το κατεβάσουμε μία θέση παρακάτω, θα έρθουμε πιο κοντά. Τώρα ψήνουμε πιο κοντά στη φωτιά, που σημαίνει ότι δέχεται μεγαλύτερη θερμοκρασία το ψητό μας. Το χρώμα είναι υπέροχο. Σε λίγο θα πάρουμε και μια μέτρηση θερμοκρασίας εσωτερικά, να δούμε πού βρισκόμαστε. Αφού δεν χρησιμοποιούμε τον κουκλία, το βγάζουμε σε θέση αναμονής για να μην δουλεύει χωρίς λόγο. Με θερμοκρασία στους 76 περίπου βαθμούς είμαστε έτοιμοι να το βγάλουμε σε λίγο. Θερμοκρασία πάνω από 75 βαθμούς, ανοίγουμε τα κάρβουνα για να δυναμώσει η φωτιά. Τώρα τα κάρβουνα εκπέμπουν πολύ μεγάλη θερμότητα. Είμαστε στο τελικό στάδιο ψησίματος. Σε λίγο θα το βγάλουμε. Το κοντοσούβλι μας αρχίζει να αφρίζει. Θα πρέπει να το βγάλουμε πριν σταματήσει να αφρίζει. Το βγάζουμε και τυλίγουμε με αλουμινόχαρτο για 6 έως 7 λεπτά. Κλείνουμε και το καπάκι για να μην δέχονται τα ψητά μας άλλη θερμότητα και για να σβήσουν τα κάρβουνα, τα οποία θα τα επαναχρησιμοποιήσουμε στο επόμενο ψήσιμο. Το σημαντικό δεν είναι να βρεθούμε γύρω από ένα κοινό τραπέζι, αλλά να μοιραστούμε αυτό που υπάρχει πάνω στο τραπέζι. Εξαιρετική γεύση. Και κάτι άλλο. Κάπου εδώ πρέπει να κλείσουμε τις κάμερες, να σας πούμε καλά ψησίματα και πάντα να ανταμώνετε.